Φίλες και φίλοι, γεια σας, φιλιά πολλά σε όλη την Ελλάδα, την Κύπρο αλλά και το εξωτερικό που για άλλη μια μέρα είστε στην παρέα μου. Εκπομπή Μη Μου Πεις συνεχίζεται, μέρος τρίτο εδώ από την Εβδομάδα Μόδας και από τη μοναδικό γκαλά, από το μοναδικό show. Ένα show καταπληκτικό που δημιούργησε για όλους εμάς ο μοναδικός οίκος μόδας Νίκος Στάκης. Εχθές είδαμε full όλη την επίδειξη, αλλά σας είχα υποσχεθεί ότι πάρα πολλοί ακόμα star του Hollywood, αλλά και γενικότερα πάρα πολλά πράγματα, μοντέλα, ηθοποιοί, ο Νίκος Κιωτάκης, πάρα πολύ κόσμος ήταν εκείνος ο οποίος μίλησε αποκλειστικά στην εκπομπή, αλλά που δεν προλάβαμε μέσα σε 2 μέρες να τα δείξουμε όλα. Μέρος τρίτο λοιπόν είναι αυτό που διανύουμε τώρα. Είμαι πάλι στα παρασκήνια. Σας καλωσορίζω σε μια πολύ λαμπερή ημέρα για άλλη μια φορά. Και επειδή έχω μια δυναμία στα ζώα, αυτό το έχω δηλώσει άλλωστε, σαν star και εγώ του Hollywood, γιατί οι star του Hollywood έχουν αδυναμία, λένε, στα μωρά και στα ζωάκια. Πήρα έτσι αυτό το σκυλάκι αγκαλιά, το οποίο είναι ένα σκυλάκι Δαλματίας, ξέρεις, που αν θα γυρίσουμε τον χρόνο λίγο πίσω, θα θυμηθείτε ότι τα 101 σκυλιά της Δαλματίας ήταν μια ταινία που έκοψε πάρα πολλά εισιτήρια παγκοσμίως και που αγαπήσαμε πάρα πολύ. Η ηρωίδα στην ταινία αυτή, εκτός από τα μοναδικά σκυλάκια, ήταν η Glenn Close, μια ηρωίδα καταπληκτική. Που η Glenn Close είναι αποκλειστικά και μόνο εδώ για την επίδειξη του Νικουτάκη. Όχι έτοιμη ακόμα όμως. Ναι. Όχι πλήρως έτοιμη. Δεν είμαι έτοιμος, δεν έχω βάλει ακόμα τα μαλλιά, τα έχω χαμένα κιόλας με αυτό που μου συμβαίνει. Λοιπόν, ο Σπύρος ο Μπιμπίλας, όπως έχετε αναγνωρίσει, είναι ο γνωστός και πολύ αγαπημένος ηθοποιός που αποφάσισε να κάνει. Δεν με είδατε ακόμα. Εσύ δεν το έχεις δει, εμείς το έχουμε δει. Εσείς το έχετε δει, ναι. Νομίζω δεν τα ξέρουμε όλα επειδή δεν τα ξέρεις εσύ. Λοιπόν, ένας άνθρωπος καταπληκτικός, αγαπημένος ηθοποιός, που βέβαια τώρα δεν θα πούμε για τα θεατρικά, θα πάμε στο θέατρο. Θέλω να μου πεις πώς έγινε αυτή η ιδέα. Αυτό ήταν μια αποκλειστική ιδέα του Χάρη και επειδή με τον Χάρη και τον Νίκο Τάκη είμαστε πια πάρα πολύ φίλοι, με ενθουσίασε αυτό ότι εγώ δεν έχω βγει ποτέ στην πασαρέλα, δεν έχω κάνει το μοντέλο και είπα σε όλα αυτά που έχω κάνει μέσα στην καριέρα μου, από τις επιδαύρους μέχρι τα παιδικά θέατρα, δεν ρίχνω και μια πασαρέλα. Και μια πασαρέλα ωστή όμως. Δηλαδή, έχω ρίξει άλλη μια φορά. Την είχες αγαπήσει και εσύ όλη αυτή την ταινία? Πάρα πολύ και τα σκυλάκια αυτά. Αλλά επειδή μου αρέσουν και οι μεταμορφώσεις και έχω κάνει πάρα πολλές μεταμορφώσεις στο θέατρο, μια ευκαιρία να κάνω και κάτι που δεν έχω ξανακάνει στη ζωή μου. Ναι, αλλά το έχεις ξανακάνει, αλλά όχι έτσι. Γιατί τώρα είναι μια. Όχι έτσι, το δεκάποντο δεν έχω ξαναβάλει. Καταπληκτική. Είναι μια μεταμόρφωση που νομίζω ότι έχει να σου δώσει πάρα πολλά. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, δεν είναι σαν και αυτό που κάνεις στο θέατρο. Όχι. Δεν είναι κάτι μοναδικό. Κοίταξε, είναι στιγμιαίο. Είναι μια χαρά αυτής της μέρας. Αποφάσισα να το κάνω γιατί πραγματικά έτσι παιχνίδι είναι η ζωή. Κάνω ένα παιχνίδι σήμερα. Μάλιστα, δεν μου λες. Ξέρω ότι μερικοί θα με κράξουν, αλλά αυτό ουδόλως με ενδιαφέρει. Έτσι κι αλλιώς και τίποτα να μην κάνουμε, μας κράζουν να μαθαίνουμε. Ναι, εννοώ με την σκοπτική διάθεση των ημερών που κατατρώγει τα κανάλια. Δεν πειράζει, δεν μας ενδιαφέρει και καθόλου. Πώς βλέπεις τον εαυτό σου ως Glenn Close, δηλαδή πιστεύεις ότι το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό? Κάναμε ένα πολύ καλό μακιγιάζ, βέβαια τώρα δεν έχω βάλει ακόμα θα το δούμε εμείς, το υπόλοιπο του κεφαλιού. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό και θα εντυπωσιάσει.